Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα δοκιμάσουμε περίεργα. Περιμένετε να κλείσει το τηλεόραση. Nickelodeon. Ωραία. Ωραία, τώρα συνεχίζουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω δύο περίεργα snacks. Κάτι καραμέλες βουτύρου, δεν τις έχω ξαναδεί, και έναν χυμό πορτοκάλι φουλ ξινός. Τώρα θα το δοκιμάσουμε. Περιμένετε. Ωραία. Κατ. Ωραία. Ξαναγυρίσαμε και τώρα πρώτα θα ξεκινήσουμε από αυτό. Πρώτα κάτι γλυκό και μετά κάτι αλμυρό. Έχεις απολέσει. Έριξε τις μισές. Περιμένετε λίγο εκεί. Εγώ θα σας μιλάω μέχρι να το φτιάξω. Ωραία. Το φτιάξαμε λοιπόν. Εδώ βλέπετε μία καραμέλα. Ωραία, τώρα θα δοκιμάσουμε. Δείτε, κάπως έτσι είναι. Ενώ στη μεσίνη βάζω ένα 8,5. 8,5 κάπου εκεί. Τώρα ήρθε η στιγμή. Ο ξινός χυμός. Ωραία, πάμε να το δοκιμάσουμε. Οπα, ξύνησα. Σε αυτό το χυμό βάζω 6,5 γιατί ήταν πολύ ξινός. Και τα λέμε και κάπου εδώ φτάσει στο τέλος του βίντεο. Σας χαιρετώ, φιλάκια σε όλους. Γεια σας.